Ξέρεις άραγε ποια από τις συμφορές του ειδήποδα μας φυλάει ακόμα ο Δίας? Γιατί δεν έμεινε καμιά από τις συμφορές. Πίκρα, κατάρα, απ' τη μία η ντροπή που να μην έχουμε δοκιμάσει οι δυο μας. Και τώρα, τι είναι πάλι τούτη η διαταγή που λένε πως έβαλε ο στρατηγός? Ή δεν το πήρες είδηση πως ετοιμάζω στους αγαπημένους μας κακό μεγάλο, που ούτε σε αυτούς δεν ταιριάζει? Αντίγον μου δεν άκουσα τίποτα. Ούτε ευχάριστο ούτε δυσάρεστο αφού τα δυο μας αδέρφια σκοτώθηκαν. Μέσα σε μια μέρα. Ο ένας από το χέρι του άλλου. Ήμουνα σίγουρη. Γι' αυτό σε φώναξε έξω από τις πύλες. Για να τα ακούσεις μόνο εσύ. Τι τρέχει και είσαι τόσο ταραγμένη? Ο Κρέοντας αποφάσισε να θάψει με τιμές τον έναν αδερφό μας, τον Ετεοκλή, όπως ταιριάζει σε ένδοξους νεκρούς. Όμως το άτυχο κορμί του Πολυνίκη έβγαλε διαταγή κανείς πολίτης να μην θάψει, κανείς να μην το θρηνήσει άκραφτο πτώμα. Άταφο, βορρά στα όρνια, να χορτάσουν έμαγα την πείνα τους με τις άρκες του. Αυτά λένε πως ο καλός μας ο Κρέον έχει διατάξει για σένα και για μένα. Και βγαίνει τώρα να τα ανακοινώσει σε όσους δεν το ξέρουν. Και αν παραβεί κανείς αυτή τη διαταγή, η ποινή, θάνατος. Αυτά είχα να σου πω. Και τώρα θα δείξεις αν είσαι από άξια γενιά ή θα την τροπιάσεις. Αφού τα πράγματα είναι έτσι, τι θα μπορούσα εγώ να κάνω ή να εμποδίσω? Να βοηθήσεις τούτο εδώ το χέρι να θάψει τον νεκρό. Να τον θάψει τα κρυφά μου, αυτό απαγορεύεται! Το δικό μου αδερφό, αλλά και το δικό σου, εγώ δεν θα προδώσω. Έστω κι αν το έχει απαγορεύσει ο Κρέοντας, δύστιχη! Δεν έχει το δικαίωμα να με εμποδίσει. Είναι δικός μου ο νεκρός. Δύσμηρη! Σκέψου πως χάθηκε ο πατέρας μας! Μισητός και περιφρονημένος! Μονάχος του έφερε στο φως όλες τις ντροπές! Και έβγαλε τα μάτια του με τα ίδια του τα χέρια! Ύστερα η μητέρα μας, που ήταν γυναίκα του και μάνα του μαζί, δυο φύσεις σε ένα πρόσωπο, κρεμάστηκε, δίνοντας τέλος στις συμφορές της. Πριν το κακό τα δυο μας αδέρφια σκοτώθηκαν χτυπημένο ένας από το χέρι του αλλού. Τώρα εμείς, αν παραδούμε τον νόμο, τις διαταγές και τις απειλές του άρχοντα, σκέψου τι μας περιμένει. Είμαστε γυναίκες. Δεν μπορούμε με άντρες να τα βάζουμε. Και ύστερα αυτοί που μας κυβερνούν είναι πιο ισχυροί. Και οφείλουμε να υπακούμε στις διαταγές τους και σε αυτές και σε χειρότερες ακόμα. Εγώ λοιπόν ζητάω συγγνώμη από τους νεκρούς. Μα θα υπακούσω σε εκείνους που κυβερνούν. Δεν το επιλέγω. Αναγκάζομαι. Το να προσπαθεί κανείς να ξεπεράσει τις δυνάμεις του είναι παραφροσύνη. Τώρα πια, ακόμα κι αν άλλαζες γνώμη και ήθελες να βοηθήσεις, δεν το θέλω εγώ. Εσύ κάνε όπως νομίζεις.
Μα εγώ θα τον θάψω και ας πεθάνω. Θα κοιτούμε εκεί. Αγαπημένη πλάι σε αγαπημένο, πράττοντας παρανομία δίκαιη. Γιατί θέλω να αρέσω πιο πολύ στους κάτω. Και όχι σε αυτούς που ζουν ακόμα. Γιατί στον κάτω κόσμο θα ζω αιώνια. Κι αν εσύ το θεωρείς σωστό, περιφρόνησε όσα είναι δίκαια για τους θεούς. Δεν τα περιφρονώ! Πατά τολμάω τώρα θα τα βάλω πολλά κέρδη πόλη! Προφάσεις και δικαιολογίες. Πόσο πολύ φοβάμαι για σένα, αδερφή μου! Μη φοβάσαι για μένα, για τη δική σου τύχη να νοιάζεσαι. Τουλάχιστον να το κρατήσει μυστικό! Και εγώ δεν πρόκειται να μιλήσω σε κανέναν γι' αυτό. Όχι, να το πεις! Πιο πολύ θα σε μισήσω για τη σιωπή σου, αν δεν το φανερώσεις ολόκληρη την πόλη. Έχεις καρδιά φωτιά για παγωμένα πράγματα! Ξέρω ότι αυτά θα αρέσουν σε αυτούς που αγαπώ. Σωστά αν τα κατορθώσεις! Μα επιθυμείς το αδύνατο! Όταν δεν θα έχω πια δύναμη, θα σταματήσω. Ποτέ δεν πρέπει να κυνηγάς το αδύνατο. Αν συνεχίσεις να μιλάς έτσι, θα σε μισήσω κι εγώ, μα και ο νεκρός όταν πας κοντά του. Λοιπόν, άσε και εμένα και την αστοχασιά μου να κακοπάθουμε. Το μόνο κακό που δεν θα πάθω θα είναι να μην πεθάνω όμορφα. Αφού το θέλεις πήγαινε. Μα να το ξέρεις είσαι απερίσκεπτη. Όμως πιστείς αυτούς που αγαπάς. Φαντασμένη γλώσσα της συγχαίρεται. Κι όταν τον είδε να χυμάει σαν κύμαρος ορμητικός μέσα στην πλαγή των αρμάτων του με τόση περηφάνεια, πέταξε τον πυρωμένο κεραυνό του και τον έκαψε. Κι όλοι τους και οι 7 ηλοφραγοί παραταγμένοι στις πύλες τις 7 μπροστά, ίσοι προς ίσους, αφιέρωσαν τα όπλα τους αστραφτερά σαν προσφορά στον βωμό του Δία που μίλησε τη μάχη. Όλοι εκτός απ' τα δυο τα φιβερά παιδιά, που αν και είπαν τον ίδιο πατέρα και την ίδια μάνα, έδειξαν τα κοντάρια ο ένας παλαιούς. Και πήγαν και οι δύο από τον θάνατο ίσο μερίδιο. Μα τώρα, που ήσυχο υπόθηκε η μεγάλη νίκη, χάρη να στρίπαμε τα μέτρητα άλματα, ας το ξεχάσουμε τούτο το πόλεμο και ας πάμε στους ναούς, με το βάθο μας αρχικό, να στήσουμε ολονύχτιους χορούς, να ξεσηκώσουμε τη Θήβα ολάκερη. Μανά, και λέω το φτιάχνει. Ο γιος του Μενχαία, ο Κρέωτος, έχει την αγαπώ και μοιάζει σοβαρός. Σαν τι να σχεδιάζει και μας κάλεσε όλη την περιουσία στα έκτακτης συνεδρίασης. Άντρες της Θήβας, οι θεοί συνταράξανε την πόλη μας, μα θέλησαν και πάλι να ορθοποδήσει. Ξέρω πως δείξατε σεβασμό στον χρόνο, από το καιρό που κυβερνούσε ο Λάρη. Πότε ο Ιδίποδες έσωσε την πόλη, μα και όταν χάθηκε, εσείς για τους γιους του δείξατε φρονιμάδα και τους υποστηρίξατε. Μα τώρα
Εκείνοι σκοτώθηκαν μέσα σε μια μέρα. Ο ένας χτυπώντας τον άλλο εχθρικά. Ανώσια πράξη. Εκτέλεσε το ίδιο το Χριστέλο. Από εκείνη την ώρα, εξαιτίας της στενής συγγένειας που με δένει με τους χαμένους, κρατώ την εξουσία και το θρόνο εγώ. Είναι αδύνατο να μάθεις τα φρονήματα, τη σκέψη, την ψυχή του κάθε ανθρώπου, προτού πάρει στα χέρια του την εξουσία. Όποιος έχει στα χέρια του την εξουσία και δεν παίρνει την καλύτερη απόφαση για την πόλη, είναι για μένα παντελώς άχρηστος, και τώρα και πάντα. Και όποιος πιο πάνω από την πατρίδα βάζει το φύλλο του, είναι τυποτένιος. Ουδέποτε θα σιωπήσω, σαν δω στην πόλη να πλησιάζει σύμφορα αντί για σωτηρία. Μα μήτε και θα καραπείλω έναν εχθρό της πατρίδας. Γιατί η πατρίδα μας θα μυρίζει καλά και μας θα σώζει και φίλους θα αποκτάμε. Με αυτές τις αρχές λοιπόν θέλω να κυβερνήσω. Όσο για τα παιδιά του τίποτα, ακούστε τι έχω διαχειρίσει. Τον Αιτιοπή που σκοτώθηκε μαχόμενος για την πατρίδα, να τον θάψουν με τιμές που ταιριάζουν σε ήρωα. Τον αδερφό του όμως, τον Πολυνίκη εννοώ, αυτόν που γυρίζει εξόριστος, για να κάτσει την πατρίδα, αυτός που θέλησε να γευτεί αίμα αδερφικό, κανείς πολίτης να μην θάψει. Μήτε να τον εγκροστολίσει, ούτε να τον μυρολογήσει. Αλλά άστα αυτό να τον αφήσουνε, να τον κατασπαράξουν τα σκυλιά και τα όρνια. Ποτέ δεν βάζω ίσα στο καλό. Αλλά όποιος με την πόλη αυτή είναι φίλος, θα τον τιμώ πάντα. Και στη ζωή και στο θάνατο. Άρχοντα, εμπιστευόμαστε να πάρεις όποια απόφαση θέλεις, και για τους ζωντανούς και για τους πεθαμένους. Φροντίστε να περιφρουρήσετε τις διαταγές μου. Ας αναπευθεί αυτό σε κάποιους νεότερους. Εγώ στείλει φρουρούς να φυλάξουν τον νεκρό. Λοιπόν, έχεις κάποια άλλη προσταγή? Μη βοηθήσετε κανένα παραβάτη. Ποιος θα είναι τόσο ανόητος που θα θέλει να πεθάνει? Έτσι ακριβώς θα τιμωρήσω την ανυπακοή. Με θάνατο. Αλλά πολλές φορές η ελπίδα για κέρδος σκότωσε πολλούς ανθρώπους. Βασιλιά μου, δεν θα ισχυριστώ πως ήρθα βάζοντας φτερά στα πόδια μου. Με έτρωγε έγνοια και κοντοστεκόμουνα πολλές φορές. Σκεφτόμουν να κάνω στροφή και να γυρίσω πίσω. Τη μια έλεγε το μυαλό μου, «Πού πας κακομοίρη μου, στάσου εδώ». Και την άλλη, «Τι στέκεις βλάκα, τρέχα, αν τα προφτάσει άλλο στον κρέατα, εσύ πώς θα γλιτώσεις». Τέτοια στριφογύριζαν μέσα στο μυαλό μου, κάνοντας μακρινή και κοντινή απόσταση. Τέλος, νίκησε η απόφαση να έρθω να στα αναφέρω και ας μην ξέρω τίποτα. Τι τρέχει και έχεις τέτοια τάξη? Βασιλιά μου, δεν είναι σωστό να τιμωρηθώ εγώ για αυτό που έγινε. Δεν το έκαμα εγώ και ούτε ξέρω ποιος το έκαμε. Μου μπερδεμένο. Φαίνεται σαν να θέλεις να κρύψεις κάτι σπουδαίο. Τη φοβερή είδηση δεν τη λες εύκολα. Λέγε ότι έχεις να πεις και φύγε. Λοιπόν, το λέω. Κάποιος πριν από λίγο έθαψε το νεκρό και εξαφανίστηκε. Ποιος άντρας μπόρεσε να κάνει κάτι τέτοιο? Δεν ξέρω. Δεν είχε χτυπήματα από αξίνες, ούτε αυλακές υπήρχαν από άμαξες. Αυτός που το έκανε δεν άφησε σημάδι. Όταν μας το έδειξε ο φύλακας της βάρδιας, κανείς δεν μπορούσε να δώσει μια εξήγηση. Που το νεκρός φαινόταν, μα μύτη και τάφος υπήρχε. Μόνο με ψηλή σκόνη τα σκεπασμένος, σαν κάποιος να ήθελε να ξορκίσει το κρίμα. Ούτε σημάδια από σκυλιά ή αγρίμη φαινόταν, να πεις πως ήρθαν και έφαγαν το πτώμα. Τότε άρχισαν οι βρισχές και οι τσακωμοί. Ο ένας έριχνε το φταίξιμο στον άλλον. Το καθένας μόνο τον εαυτό του θεωρούσε αυτό. Και στη φωτιά θα πέφταμε και όρκους πολλούς θα φέρναμε.
πως δεν το κάναμε εμείς και ούτε ξέρουμε ποιος τόλμησε να κάνει τέτοια πράξη. Μόλις καταλάβαμε ότι δεν έβγαινε από πουθενά άκρη, κάποιος πρότεινε να έρθουμε να στα αναφέρουμε και να μην στο κρύψουμε. Νίκησε ο λόγος. Το κλήρος έπεσε σε μένα να έρθω και να σου αναφέρω αυτό το καλό κατάλληλο. Γιατί ποιος αγαπάει άρα για αυτό που του φέρνει κακό μαντάτο. Βασιλιά μου, όσο το συναντιέμαι, λέω μήπως είναι θεόστατη η πράξη τούτη. Πάψε, πρότυψε. Πάσω πάνω. Και γέρος κι άμυαλος μαζί. Δηλαδή, μοιάζονται οι θεοί για τούτο το νεκρό. Λες να τον έφαβαν σαν ευεργέτη τους επειδή ήρθε να κάτσει τους ναούς τους. Εγώ νομίζω, ξέρω από καιρό που ψιθυρίζουν εναντίον του κρυφά, χωρίς να λογαριάζουν νόμους και άρχοντες. Αυτοί βάλανε πληρωμένους να το κάνουν. Είναι ο χειρότερος θεσμός ανάμεσα στους ανθρώπους. Γκρεμίζει πολιτείες. Στρέφει το μυαλό του ανθρώπου στο κακό, στο έγκλημα και την απάτη. Κάνετε κάθε τροπική σεβασμός και πλανεύονται οι χίλιες ειδήσεις. Οι επιμένοι που κάναν την πράξη αυτή, ένα θα καταφέρουν, να πληρώσουν ακριβά. Και τώρα, θέλω να ξέρετε πως αν δεν μου βρείτε τον δράστη της ταφής, δεν πρόκειται να συναντήσετε τον Άβη ζωντανή, προτού να τα ομολογήσετε όλα στην κρεμάλα, γιατί δεν μπορείτε να κερδίζετε από παντού. Και όποιος το κέρδος επιζητεί, δεν βγαίνει κερδισμένος πάντα. Έχω την άδειά σου να μιλήσω ή να φύγω. Το ξέρεις ότι με ενοχλεί. Πού σε ενοχλώ, στα αυτιά ή στην ψυχή σου. Και γιατί θέλεις να μάθεις που βρίσκεται η ενόχλησή μου. Αυτός που έφτεξε, σε στεναχωρεί στην ψυχή. Εγώ μόνο στα αυτιά. Βλέπω ότι γεννήθηκες πλήαρος. Μπορεί, μα αυτή την ταφή δεν την έκανα εγώ. Εσύ την έκαμες και κάτι ακόμα χειρότερο. Πούλησες τη ζωή σου για τα χρήματα. Αδικία, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και το ψέμα και η αλήθεια. Άρχισε πια αυτό το αστείο παιχνίδι με το δίκαιο και την αδικία. Δεν μου βρεις τον δράστη της ταφής, γρήγορα θα δεις και θα μάθεις. Πώς είναι να κυνηγάς το βρώμικο κέρδος. Μακάρι να βρεθεί ο ένοχος. Μα αν δεν πιαστεί, εμένα δεν θα με ξαναδείς να έρχομαι το μπροστά σου. Γιατί εγώ δεν είχα καμία ελπίδα να γλιτώσω. Και γι' αυτό τώρα προστάω μεγάλη χάρη στους θεούς. Κανένα σαν τον άνθρωπο. Τον αφρισμένο κεραινό περνάμε τα φωτιά. Σκίζοντας τα φουσκωμένα κύματα. Την υπέρτατη θεά, την άφθαρτη και αγάματη, οργώνει με τα λέτρη, το δεμένο στα άλογα. Για να βλαστήσει χρόνο με το χρόνο. Κυνηγάει και πιάνει τα ελαφρόμυαλα πουλιά. Σε παλί δεν πιάνει η στεριά, τα άγρια στεριά. Και σε δίκτυα. Τα προϊστόλια. Γαμάζουμε τεχνάσματα στον ημίχανο. Τα γρήμια των βουνών και των κάμων. Περνά το χρονινάρι, στο άλογο τα πίθα σου. Και
το τριγό, στο πουνίσιο, στο δυνατό τον τάφο. Βρήκε τη σχέση και τη γλώσσα τη γοργώσε. Δημιούργησε κοινωνία και νόμους. Και βρήκε τρόπο να πειράσει να τις πάρει. Και τη ζωή στις βόρες. Όλα τα καταφέρει πολύ μήχανο. Ουδενό προετοίμαστο. Μονάχα ένα δεν γλιτώνει. Το θάνατο! Για σπίτι και τρικό, σαν κι άπρωστες αρρώστιες. Σοφίζεται τα πάντα. Τα ανέλπιστα, πράξη τα κάνει. Δηλαδή, άλλοτε στο κακό και άλλοτε στο καλό. Άξιος πολίτης όποιος κρατάει τους νόμους της πατρίδας του. Και σέβεται τον όρκο του Θεού. Ανάξιος, εκείνος που αποτολμάει το κακό. Μ' αυτόν δεν θα μοιραστώ ποτέ. Μήτε την ίδια στέγη, μήτε το ίδιο πρόβλημα. Μυστήριο πράγμα αυτό που βλέπω. Οι γενιέμες, χωρίσαν την πορεία. Αυτή είναι, η Αντιγόνη. Κακόμοιρο παιδί, του δυσμύρου η δίποδα, τι τρέχει. Μη μου πεις πως το συνέλαβα να κάνεις τέτοια τρέλα. Παράψες τη διαταγή του βασιλιά. Ορίστε, τούτη εδώ είναι που έκανε το έργο αυτή. Τη βιάζαμε να θάβει το νεκρό. Μα πού είναι ο κρέος? Νάτος, πάνω στην ώρα. Μα τι συμβαίνει? Τι πέτυχα πάνω στην ώρα? Βασιλιά μου, ποτέ κανείς δεν πρέπει να δεσμεύεται με όρκο, γιατί η δεύτερη γνώμη ξεγελάει την πρώτη. Εκεί που δεν το περιμένεις, ξαφνικά, μέσα στη μαυρίλα, σε προβάλλει διπλή χαρά. Την κόρη αυτή την έκασα την ώρα που στόλιζε τον τάφο. Έτσι, αν και είχα πάρει όρκο να μην ξαναεμφανιστώ μπροστά σου, είμαι και πάλι εδώ. Και αυτή τη φορά δεν ρίξαμε κλήρο. Τώρα, βασιλιά μου, ανέλαβε την εσύ. Κρίνε και εξέτασε. Και αυτή την φέρνεις. Πότε και πού την έπιασες? Την ώρα που έθαμε τον νεκρό. Τώρα τα ξέρεις όλα. Καταλαβαίνεις τι μου λες? Την είδαμε να θάβει τον νεκρό που είχες απαγορεύσει να ταφεί. Πώς έγινε, πώς τη συνέλαβες? Έτσι ακριβώς έγινε. Σε γύρισα πίσω μετά τις φοβερές απειλές σου. Καθαρίσαμε καλά το πτώμα που είχε αρχίσει να σαπίζει από τη σκόνη που το σκέπασε. Καθίσαμε ψηλά, στα βράχια, για να μην μας τώνει η μυρωδιά του. Και όλοι μας πια ήμασταν πολύ προσεκτικοί. Περνούσε η ώρα, ώσπου ο ήλιος έφτασε στη μέση του ουρανού και μας έκαιγε. Ξάφνου ένα ύφου να σηκώνεται σαν θεϊκό κακό και σάρωσε τον γάμο ολάκερο. Κλείσαμε τα μάτια μας μέχρι να περάσει η θεομηνία και μετά από ώρα, αφού ξεθύμανε το κακό, φάνηκε η κόρη να κλαίει και να θρηνεί σαν το πουλί που βρίσκει τη φωλιά του άδειο. Έτσι κι αυτή εδώ, σαν είδε γυμνό το σώμα του νεκρού. Ξέσπασε σε κλάμα γοερό και βαριές κατάρες άρχισε να ξεστομίζει για αυτούς που είχαν τολμήσει να κάνουν την πράξη αυτή. Αμέσως παίρνει τις χούστες της ψηλής σκόνη και με 3 σποντεσχοές από ένα χάλκινο κανάτι άρχισε να ραντίζει από ψηλά το σώμα του πεθαμένου αδερφού της. Εμείς τότε ορμήξαμε και την πιάσαμε. Δεν ταράχτηκε καθόλου και δεν αρνιόταν καμία από τις κατηγορίες. Χαιρόμουν και στεναχωριόμουν μαζί. Από τη μία χαιρόμουν επειδή γλίτωσα, αλλά από την άλλη στεναχωριόμουν, επειδή έπρεπε να τη φέρω εδώ σε εσένα. Μα το καλοσκεφτείς. Δεν μετρά να φτάσαν είναι να γλιτώσεις το δικό σου το κεφάλι. Το κεφάλι κάτω. Παραδέχεσαι ή τα αρνιέσαι πως το έκανες? Δεν τα αρνιέμαι. Ομολογώ πως το έκανα. Συντήλακα είσαι ελεύθερος. Μπορείς να φύγεις, να πας όπου θες. Δεν σε κατηγορώ πια. Σύντομα λοιπόν, με λίγα λόγια. Το ξέρεις πως το είχα απαγορεύσει? Και ποιος δεν το ξέρε? Και τόλμησες να το κάνεις και ας το είχα απαγορεύσει εγώ? Ο Δίας όμως δεν μου το απαγόρεψε. Κι ούτε πιστεύω ότι οι δικές σου διαταγές έχουν τόση δύναμη, ώστε τους άγραφους και αλάθρευτους αιώνιους νόμους των θεών να μπορείς εσύ, ένας νητός, να παραβαίνεις. Γιατί αυτοί δεν είναι σημερινοί ή χθεσινοί, αλλά αιώνιοι. Και δεν σκόπευα να τους παραβώ και να λογοδοτήσω στους θεούς, επειδή φοβήθηκα τη θέληση ενός νητού.
Το ότι θα πεθάνω κάποτε, το ήξερα. Δεν χρειαζόμουν τη διαταγή σου να το μάθω. Μα θα πεθάνω μια ώρα αρχίτερα κι έρδος θα το έχω. Όποιος ζει μέσα στη δυστυχία όπως εγώ, πως να μην θεωρεί κέρδος του το θάνατο. Έτσι ο θάνατος αυτός όταν θα έρθει λύτρωση θα είναι. Αλλά αν το νεκρό, αυτό που μας γέννησε η ίδια μάνα, τον άφηνα άταφο, τότε ναι θα πονούσα. Μα τώρα δεν πονώ. Κι αν μέσα στα μάτια σου ανόητες φαντάζουν οι πράξεις σου, είναι που από ανόητο περνιέμαι. Σκληρό παιδί, από σκληρό πατέρα. Να λυγίσει τις φορές δεν ξέρει. Πάντως να ξέρεις πως οι άκαμπτες απόψεις τσακίζονται χειρότερα. Πως και αυτό το ατσάλι, μόλις πειραχτωθεί για να σφυρίνει, συντρίβεται και σπάει σε 1000 κομμάτια. Τα πιο άγρια άλογα, με ένα μικρό χαλινάρι μπορείς να τα δαμάσεις. Δεν θα είμαι εγώ άντρας, αλλά αυτή θα είναι, αν την αφήσω να πατάει τους νόμους. Μήτε αυτή, μα μήτε και την αδελφή της. Δεν θα τη γλιτώσει τον κακό. Γιατί και εκείνη το ίδιο την κατηγορώ, πως πήρε μέρος στην ταφή. Φωνάξε την εδώ. Μα πιο πολύ μισώ, όσους πιαστούν να εγκληματούν και με θεωρίες προσπαθούν να ομορφύνουν το έγκλημά τους. Θες τίποτα άλλο εκτός από το να με σκοτώσεις? Τίποτα άλλο πράγμα. Αν το έχω αυτό τα έχω όλα. Τι κάθεσαι λοιπόν? Όπως τα δικά σου λόγια δεν μου αρέσουν, ούτε και θα μ' αρέσουν, έτσι και τα δικά μου σε ενοχλούν. Έχασα τον αδελφό μου. Από τι άλλο θα κέρδιζα μεγαλύτερη δόξα? Και τούτοι εδώ, όλοι, θα συμφωνούσαν και θα επιδοκίμαζαν την πράξη μου, αν δεν τους κρατούσε το στόμα κλειστό ο φόβος. Βλέπεις ο μονάρχης, ανάμεσα στα άλλα πλεονεκτήματα που έχει και τούτο. Λέει και κάνει ό,τι θέλει. Μόνο εσύ ανάμεσα σε όλους αυτούς έχεις αυτή την άποψη. Και αυτοί την ίδια έχουν. Μα ο φόβος φραγίζει το στόμα τους. Δεν τρέπεσαι να σκέφτεσαι διαφορετικά από όλους? Δεν είναι ντροπή να τιμά τον αδερφό μου. Δεν ήταν αίμα σου κι ο άλλος ο νεκρός? Αίμα μου. Από την ίδια μάνα και τον ίδιο πατέρα. Δεν τον ντροπιάζεις αφού τιμάς τον άλλο? Αδερφός μου χάθηκε, όχι δούλος. Αυτός ήρθε να καταστρέψει τη χώρα μας, ενώ ο άλλος σκοτώθηκε για να την υπερασπιστεί. Ο Άδης όμως, τους νεκρούς τους μετράμε το ίδιο ζύγι. Ο καλός με τον κακό στην ίδια ζυγαριά δεν μπαίνει. Ποιος ξέρει αν στον κάτω κόσμο είναι δίκαιες αυτές οι διακρίσεις. Αχ, και πεθαμένος ο εχθρός ουδέποτε φίλος θα γίνει. Εγώ δεν γεννήθηκα για να μισώ, αλλά για να αγαπάω. Πήγαινε λοιπόν στον κάτω κόσμο και εκεί αγάπα τους αν θέλει να τους αγαπάς. Μα όσο ζω εγώ δεν πρόκειται γυναίκα να διαφεντεύει. Κάλιο. Μείνει, ξαναμένο το πρόσωπο από τα δάκρυα που βρέχουν τα όμορφα μάγουλά του. Εσύ, σαν ορθιά βουτάγες μες στο σπίτι και μου ρούφαγες το αίμα. Δεν το ήξερα πως έτρεφα 2 συμφορές για το θρόνο. Λέγε λοιπόν, πήρες μέρος στην ταφή ή θα τα αρνηθείς? Αν το έκανε αυτή, ομολογώ πως πήρα κι εγώ μέρος. Όχι, ούτε θέλησες, ούτε κι εγώ σε πήρα μαζί μου. Όμως δεν τρέπομαι σε αυτές τις συμφορές να έρθω μαζί σου. Τα σπάθουμε τα ίδια. Κάτω στον Άδη ξέρουνε ποιος το έκανε. Δεν αγαπώ όσους αγαπούν με λόγια. Μην με φοβίζεις μαζί σου να πεθάνω. Και μαζί να τιμήσουμε τον νεκρό. Δεν χρειάζεται να πεθάνεις μαζί μου κι όσα δεν άγγιξες δικά σου να τα κάνεις. Και πώς θα ζήσω, μα σε χάσω! Τον κρότα ρώτα. Γι' αυτό δεν νοιάζεσαι. Τι κερδίζεις να με περιγελάς έτσι? Δεν σε περιγελώ. Πονάω. Τι μπορώ να κάνω εγώ για σένα? Να σ' αφήσει. Χαίρομαι που γλιτώνεις. Και να σε στερηθώ. Διάλεξες τη ζωή. Εγώ το θάνατο. Όμως δεν σου πείψε κανένα στοχασμό. Οι πράξεις σου φάνηκαν σωστές σε αυτούς. Οι δικές μου πάλι σε άλλους. Το φταίξιμο βαραίνει και τις δυο μας. Όχι το ίδιο. Εσύ ζεις. Εμένα η ψυχή μου είναι δοσμένη στους νεκρούς από καιρό. Τρελαθήκαν εντελώς. Το χάνεις το μυαλό σου, βασιλιά, όταν με δεις σε τόσο βάσανα. Ψυχόχρηστος, όταν διάλεξες τους κακούνους. Και πώς θα ζούσα μόνη μου, χωρίς αυτή. Αυτή είναι ξεγραμμένη, μην τη μελετάς. Θέλεις να σκοτώσεις τη μνήστη του γιού σου.
κι αλλού χωράφια για όργωμα. Πιο ταιριαστό από αυτούς τους δυο. Κανένα. Θέλω για το γιο μου τέτοια κακιά γυναίκα. Έμονα καλέ μου, πώς σε ταπεινώνει ο πατέρας σου. Πολύ με σκότωσες και εσύ και ο γάμος σου. Στα αλήθεια θα χωρίσει το παιδί σου από αυτήν εδώ. Ο Άδης θα διαλύσει αυτό το γάμο. Αποφασίστηκε ο θάνατός της. Κι από μένα κι από σένα. Να μην χρονοτριβούμε. Να καταλάβουν τη θέση τους. Είναι γυναίκες. Στο εξής δεν θα είναι ελεύθερες. Και ακόμα και οι γενναίοι μόλις νιώσουν τα χνότα του θανάτου προσπαθούν να γραπεντεύσουν. Πάρτε τις. Αυτός που στη ζωή δεν γεύτηκε πάσα. Γιατί σαν τρανταχθεί από Θεό ένα σπιτικό, η συμφορά απ' τη μια γενιά περνά στην άλλη. Όπως ορμάνε μανιασμένοι οι άνεμοι του φρατικού πελάγους, σκίζοντας κύματα μεγάλα. Ανταδιασμένη η θάλασσα ανακατεύει στο σκοτεινό τότε μαυριάδο. Στενάζουν και βογγούν από τα χτυπήματα της ακτής στα πληγωμένα βράδια. Έτσι και στα σπίτια των λαμπρακιδών. Χρόνια τώρα, συμφορές σοριάζονται απανωτές. Πάθη νεκρών πάνω σε πάθηπες. Μη μπορώντας η μια γενιά την άλλη να αλαφρώσει. Συγκρύβει ο Θεός δίχως έλεος. Σοριάζει ερήπια, αλήτρωτη αφήνοντάς τη. Και τώρα, πάνω που άρχισε να φαίνεται μια χαραμάδα φως. Το στενό πλαστάρι αφιζήλης του ειδίποδα. Ο Άδης το θερίζει, με φωνικό λεπίδι, τα λόγια τα συλλόγιστα και το σαλεμένο νου. Νόμος που ισχύει παντού και πάντοτε. Στο μέλλον, στο παρόν, στο παρελθόν. Η ζωή του ανθρώπου δεν μένει για πολύ καιρό έξω από το μονοπάτι της συμφοράς. Γιατί η ελπίδα φλανέρωσε. Για άλλους ωφέλεια είναι, μα για άλλους απάτη γίνεται πόθον απερίσκεπτο. Τον αμάνθητο σαν δει, τον στέλνει μέχρι τη φωτιά, να καεί και να μάθει. Έχει υποθεί ένας λόγος σοφός. Το κακό φαντάζει καλός τον μου εκείνου, που ο Θεός στη συμφορά τον σκρόφει. Σε λίγο καιρό, έξω από τη συμφορά πορεύεται. Ανάω έμαθα, το στεγνοπέδι. Άραγε να άκουσε για την τύχη της Αντιγόνης και έρχεται ενοχλημένος για τη ματέωση του γάμου του. Πόσο σύντομα θα το μάθουμε. Και μου, άκουσες την απόφαση για την μισθή σου που είπε στην Ελένα. Τι μ' αγαπάς ό,τι κι αν κάνω. Δικός σου με πατέρα. Κανένα γάμο δεν θα βάλω πιο πάνω από σένα αν εσύ με καθοδηγείς σωστά. Παιδί μου, κάθε γονιός θέλει να έχει τέτοια παιδιά μέσα στο σπιτικό του που να τις ακούει. Όποιος γεννάει άχρηστα παιδιά, γεννάει βάστανα που το πλακώνει και περίγελος γίνεται στους εχθρούς του. Γι' αυτό, παιδί μου, ποτέ μην ξελογιαστείς από τη λαχτάρα μιας γυναίκας. Είναι παγωμένη η αγκαλιά ανάξιες γυναίκας. Ας την λοιπόν να πάνε να παντρευτεί στον Άδη. Γιατί αυτή μονάχα από όλους τους πολίτες πιάστηκε να παραβαίνει τις διαταγές. Θα τη σκοτώσω. Δεν θα βγω ψεύτης μπροστά στο λαό. Το ξαναλέω, θα τη σκοτώσω. Γιατί αν τρέψω αντάρτες μέσα στο σπίτι μου, σκέψου πόσοι θα ξεποταχτούν απόψε. Και όποιος στο σπιτικό του είναι νοικοκύρης καλός και την πόλη σωστά και δίκαια θα κυβερνάει. Έτσι λοιπόν, σκέφτομαι να δράσω. Γιατί όποιον η πόλη ορίζει κυβερνήτη, οφείλουν οι πολίτες να τον υπακούν και στα δίκαια και στα ασήμαντα, μα και στα αντίθετά τους. Γιατί δεν υπάρχει, παιδί μου, μεγαλύτερη κατάρα από την αναρχία. Γκρεμίζει πολιτείες, τριμάζει σπιτικά. Ενώ η πειθαρχία σώζει όσους την εφαρμόζουν. Γι' αυτό, παιδί μου, πρέπει να υπερασπιζόμαστε τον νόμο και την τάξη. Και όχι να αφήνουμε να μας προσέβει μια γυναίκα.
Αν είναι να χάσω την εξουσία, κάλιο από άντρα. Παρά να πούνε πως με έριξε μια γυναίκα. Νομίζω πως όσα είπες είναι σωστά. Πατέρα, οι θεοί έδωσαν στον άνθρωπο το νου. Το πολυτιμότερο αγαθό στον κόσμο όλο. Και εγώ ούτε μπορώ να ισχυριστώ πως δεν μίλησα σωστά. Μα ούτε και θα ευχόμουν τέτοιο πράγμα. Όμως μπορείτε κάποιος άλλος να έχει μια γνώμη σωστή. Εγώ, πατέρα, βλέπω τα πράγματα πριν από σένα. Όλα εκείνα που κάποιος λέει ή κάνει ή και σε κατηγορία ακόμα. Το βλέμμα σου βγάλει φόβο στους πολίτες, αν κάτι πούν και δεν ακούγεται καλά στα αυτιά σου. Μα εγώ μπορώ να φουγκραστώ ότι ψιθυρίζεται στην πόλη. Η πόλη ολάκερη θρηνεί και οδύρεται για αυτή την κοπέλα. Πεθαίνει με τρόπο εξευτελιστικό, αν και κάνει έργο θεάριστο. Της αξίζουν οι πιο λαμπρές τιμές. Τέτοιοι ψήφιροι κυκλοφορούν παντού. Πατέρα, για μένα πολυτιμότερο πράγμα στον κόσμο από την ευτυχία σου δεν υπάρχει. Γιατί ποια χαρά στα παιδιά είναι μεγαλύτερη από τη φήμη ενός ευτυχισμένου πατέρα. Ή και στον πατέρα για τα παιδιά του. Μην νομίζεις πως μονάχα ό,τι σκέφτεσαι εσύ είναι το σωστό και τίποτα άλλο. Όποιος νομίζει πως μονάχα αυτός το χάζει το σωστά και άλλος κανείς, άμα το ψάξεις βαθύτερα, κούφια θα τον βρεις. Και δεν είναι κακό. Ακόμα και κάποιος είναι σοφός. Περισσότερα να μαθαίνει και το σκηνή να μην παρατραπάει. Δες. Όσα δέντρα στην ορμή του χήμαρου λυγίζουν τα κλαδιά τους, δεν τσακίζονται. Όμως όσα αντιστέκονται, ξεριζώνονται. Δες και το καράβι μέσα στο σανέμο. Μα δεν λασκάρει στα πανιά, του μπάρει και αναγκάζεσαι να σταματήσει το ταξίδι, νικημένος από τα κύματα. Γι' αυτό σου λέω, δώσε τόπο στην οργή και άλλαξε τη γνώμη σου. Είναι σπουδαίο να γεννηθεί κανείς σοφός και να τα ξέρει όλα, όμως συνήθως αυτό δεν συμβαίνει. Γι' αυτό είναι χρήσιμο να μαθαίνει κανείς από εκείνους που σωστά μιλούν. Βασιλιά μου, ό,τι σωστό είπες έξω. Το ίδιο σωστά, μιλήσατε κι δυο. Φτάσαμε σε αυτή την ηλικία για να μας μάθει γράμματα ένα παιδαρέλι. Τα έργα να μετράς και όχι τα χρόνια. Έργο το λες να τιμάς τους κακούρκους. Εγώ κακούρκους ποτέ δεν θα τιμούσα. Αυτή δεν είναι τέτοια. Όχι, το φωνάζει όλος ο λαός της Τύβας. Η πόλη θα μας πει πως θα κυβερνάμε. Βλέπεις πως τώρα με σαν παιδαρέλι. Και πώς θα κυβερνάω σύμφωνα με την κρίση των άλλων ή με τη δική μου. Δεν υπάρχει χώρα που να ανήκει σε έναν μόνο. Δεν ανήκει χώρα στον αφέντη. Μονάχος όταν κυβερνούσε άψογα μια έρημη χώρα. Τόσο με τη γυναίκα συμμαχή. Αν γυναίκα είσαι εσύ, γιατί για σένα νοιάζομαι. Ξεδιάντροπε, με τον πατέρα σου τα βάζει. Ούτε το δίκιο κάνεις, μόνο και το σωστό. Είναι λάθος που τιμάω τις αρχές. Δεν έχεις τη μάσα να τιμάς τους θεούς. Αχρήος είσαι, δούλος μιας γυναίκας. Δεν είμαι όμως δούλος πράξονες χρόνου. Όλα όσα είπες ήταν για να την υπερασπιστείς. Όλα όσα είπα, και για μένα, και για σένα, αλλά και για τους θεούς θα είπα. Άκου λοιπόν, ζωντανή δεν θα την παντρευτείς. Άκου κι εσύ, αν πεθάνει αυτή ο θάνατός της, θα σκοτώσει κι άλλο. Τολμάς και με απειλείς. Αν το μυαλό απειλή δεν νιώθει. Ελπίζοντας θα μας βάλεις μυαλό ενώ δεν έχεις δράμη. Αν δεν σήκα πατέρα θα σε έλεγα τρελό. Να δεις. Θα χαρείς πολύ καιρό έτσι που πας. Εμπρός! Φέρτε την ύφη να πεθάνει μπροστά στα μάτια του γαμπρού. Αυτό να μην το φανταστείς ποτέ. Ούτε αυτή να πεθάνει μπροστά μου κι εσύ, ποτέ δεν θα με ξαναδείς στα μάτια σου. Να πας να περιφέρεις τη μανία σου ως αυτούς που σε συντροφεύουν και σ' ανέχονται. Βασιλιά. Είναι επικίνδυνο. Το ξέρω. Δεν θα χαρεί πολύ έτσι που βρίζει. Εμπρός. Φέρτε την ύφη. Σκέφτεστε αλήθεια να σκοτώσετε. Μα σκέφτεσαι την αλήθεια να τη σκοτώσεις και τις δυο. Καλά πες. Καλά λες. Όχι την άλλη που δεν άγγιξε τον νεκρό. Και πώς το θέλεις να σκοτώσεις την άλλη. Θα τη χτίσω σε βαθύ λάθος. Θα
θα της αφήσω τόση τροφή ώστε να γλιτώσει η πόλη το μία. Και εκεί ας παρακαλέσει τον Άδη να τη γλιτώσει από το θάνατο. Αλλιώς θα καταλάβει πως είναι μάτιος πόρος να κρατάς τους νόμους. Τους νόμους μόνο των Θεών. Και τούτη την έχτρα ανάμεσα σε γιο και σε πατέρα. Κάει ο φώτος και η λαχτάρα για τα μάτια της νύχτας της δελφικής. Κόσμος που εναντιώνεται σε όλους τους μεγάλους τους θεσμούς. Κατά μάχη τη Θεά Αφροδίτη, πολλά καιρό τον κόσμο κυβερνά τους πάντες περιγελώντες. Έρος, ανήκατε μάθαν. Έρος, ως εν κτίνες υπήπτη, ως εν μαλακές παριές νεάνητος εν ηχέδη. Φυτάζει υπερπόδιο, εν τα αγρονόμης αυλές, και σου τα θανάτων δείξιμο σου δεις. Ούτα μερίος σε ανθρώπου. Ο δέχον μένει. Συ και δικαίων αδίκους φρένας παρασπάσε τη λόγα. Συ και το δενίκος αντρών ξύνεμο έχει ταράξει. Νικάδεν αρχής βλεφάρων ήμερος σε βλέκει μήνυμα. Το μεγάλον πάρετος εν αρχές θεσμών. Άμαχος γάρ, εμπέζει Θεός Αφροδίτα. Τώρα κι εγώ τις αρχές μου προδίδω. Μη μπορώ τα δάκρυά μου να κρατήσω, βλέποντας την Αντιγόνη στον τάφο να πατήσω. Κοιτάξτε με, της πατρικής μου γης πολίτες. Βαδίζω τον δρόμο το στενό. Βλέπω το φως του ήλιου για τελευταία φορά. Ποτέ ξανά. Χωρίς το γάμο να χαρώ. Δίχως γαμήλια τραγούδια. Ο Άβης που όλος τους κοιμίζει με σέρνει ζωντανή στου αχαίροντα την όχθη. Χωρίς το γάμο να χαρώ. Ωστόσο με περηφάνεια και με δόξα πας στο βασίλειο των νεκρών, δίχως να σε χτυπήσει αρρώστια, μήτε να σ' αγγίξει ξύφος το φτερό. Το διάλεξες. Μόνοι από όλους τους μυθούς
στον Άδη να κατέβει ζωντανή. Άκουσα πόσο φρικτά χάθηκε η ξένη από τη Φρυγία, η κόρη του Δαγκάλου, στην κορυφή του Σύπηλου. Την βέτρωσε ο βράχος, που σαν κισός βλάστησε τριγύρω της. Λένε οι άνθρωποι πως λιώνει και βασανίζεται. Βροχές και χιόνια ποτέ δεν τις λείπουν. Πως από το ματιόν της τα δάκρυα μου σκέφτουν οι ράχες. Έτσι και εμένα ο Θεός με θανατώνει. Εκείνοι τη γέννησαν θεοί, μα εμείς αποκλειτή γενιά. Όμως είναι μεγάλη τιμή να πούν πως σου έλαχε μοίρα κοινή με ισόθεος σε ζωή και θάνατο. Με κοροϊδεύουν! Γιατί για το Θεό προτού να φύγω με περιγελάς μπροστά μου. Πόλη μου και άρχοντες της πόλης, πηγές της Δίκης και άλσος της Θήβας της πολυάρματης. Μάρτυρες σας καλώ, πως άκλαυτοι από δικούς μου και με νόμους ποιους, στη φυλακή βαδίζω πρωτάκουστη. Τάφου βαθύσκαυτη. Αλλήμωνό μου η δύσμηρη, θα μένει ζωντανή. Μήτε με τους ζωντανούς ζωντανή, μα μήτε και νεκροί με τους νεκρούς. Στα άκρα της τόλμης, κόρη μου, ανέβηκες και σκόνταψες της δίκης στον ψηλό το θρόνο. Του πατέρα σου κρίμα μεγάλο πληρώνει. Άγγιξες την πιο βαθιά πληγή μου. Τρισάθλια η μοίρα του πατέρα μου. Συμφορές του γάμου της μάνας μου της δύστιχης που πλάγιασε με το ίδιο της το παιδί, το πατέρα μου. Από αυτούς οι δύσμηροι γεννήθηκα και σε αυτούς πηγαίνω τώρα πλάι τους να κατοικήσω. Την ευσέβεια σου τη σέβομαι. Όμως εκείνον που κρατάει την εξουσία, κανείς δεν πρέπει να τη στέκεται. Εσένα σε κατέστρεψαν οι αποφάσεις και οι ορμοί σου. Άκλαυτη! Χωρίς το γάμο να χαρώ, βαδίζω το στενό μου δρόμο. Είναι άδικο να μην ξαναδικρίσω το φως του ήλιου η δύστιχη. Κάποιος γλίτωνε με θρήνους και με κλάματα το θάνατο. Δεν θα σταμάταγε ο θρήνος. Πάρτε την, να μην χρονοτριβούμε και χτίστε την σε βαθύ λάκκο. Τάφε! Μυθική μου κάμαρα! Υπόγειο σπίτι μου! Αιώνια φυλακή μου! Έρχομαι τους νεκρούς μου να βρω, που τόσους πολλούς η Περσεφόνη φιλοξενεί. Τελευταία στη σειρά εγώ, με τέλος κακό. Κατεβαίνω στον Άδη, προτού να έρθει η ώρα μου. Μα τρέφω ελπίδα πως θα φτάσω εκεί, αγαπητή σε σένα γλυκέ μου πατέρα, και αγαπημένη σε σένα μάνα, μα και αγαπητή σε σένα μη διάκριβη αδερφέ μου. Γιατί όλους σας, όταν χαθήκατε, εγώ σας έλουσα, σας νεκροστόλησα, χωές τον τάφο σας πρόσφερα. Και τώρα, Πολυνίκη μου, το δικό σου το κορμί τιμώντας, δες πως με ανταμείβουν. Μα οι μυαλωμένοι θα πούν πως έκανα καλά. Γιατί ποτέ ενάντια στην πόλη δεν θα πήγαινα, αν στη θέση του νεκρού αδερφού σάπιζαν το παιδί και ο άντρας μου. Αν πέθαινε ο άντρας μου, θα παίρνει άλλον άντρα. Αν το παιδί μου χανόταν, θα κάνω άλλο, μάλλον άντρα. Μα τώρα, Πολυνίκη μου, αφού πέθανες εσύ και μάνα και πατέρας δεν ζουνε πια, δεν μπορώ να σε έχω πάλι. Ανήπαντρη, ατραγούδητη, χωρίς να αξιωθώ παιδί στην αγκαλιά, έρημη από φίλους. Στην φυλακή των πεθαμένων κατεβαίνω ζωντανή. Ποιο νόμο των Θεών έχω παραβιάσει?
Θεούς, τι ωφελεί! Ποιος είναι σύμμαχός μου! Έδειξε ευσέβεια. Μακρύθηκα σε δεις. Αν οι φίλοι τα κρύβουν αυτά σωστά, τότε έφτιαξα. Αν έχουν το κρίμα, ας μην πάθουν περισσότερα από όσα άφηκα μου κάνουν. Πρέπει ψυχήτης. Ακόμα ίδιες ανεμοφύολες την ταράζουν. Γι' αυτό και θα τιμωρηθούν όσοι την οδηγούν και την χρονοτριβούν. Αλίμονο! Τούτος ο λόγος με πάει κοντά στο θάνατο. Μην έχεις πια καμιά ελπίδα να σωθείς. Πατρίδα των γονιών μου, Θήβα, θεοί πανάρχε της γενιάς μου, κοιτάξτε με άρχοντες της Θήβας. Τι παθαίνω από ποιους, επειδή τίμησα την ευσέβεια. Παρόμοια τύχη και η Δανάη. Σε ρίχνει το φως, σε σιδερένια φυλακή κλεισμένη, σε νεκροθάλαμο ισοδεμένη, με σπέρμα της χρυσής βροχής του θεία στη κοιλιά της. Κι ας ήταν από έγκρουση γενιά, παιδί μου, να είναι η δύναμη της μοίρας φοβερή, κι ούτε πλούτος, πόλεμος και κάστρα, ούτε καράβια θαλασσοδαρμένα της ξεφεύγουν. Κοντά στη μαύρη θάλασσα που σμίγουν δυο πελάγοι είναι οι ακτές του Βόσπορου και αφιλόξενος αρμεγισός αστράγη. Εκεί ο Άρης ο προστάτη είδε τις άδειες κόγχες του τέκνου του Πινέα. Μάτια τυφλά που τα ξερίζωσε η άδεια μητριά, με χέρια ματωμένα και σαΐτες σουβλερές. Λιώνανε τα δύστιχα και κλαίγανε τη μαύρη τους τη μοίρα. Ήρθες μητέρας κακορίζητος, σπέρμα παλιάς γενιάς κι αυτή, από τους ερεκθίδες. Μεγάλωσες σε μακρινές σπηλιές, μέσα στις θύελες τις πατρικές, και δρασκελούσε πάνω από τους γκρεμούς σαν άτι φτερωτό. Κόρη του Βοριά, παιδί θεών ήταν, μα τη συντρίψανε κι αυτοί, παιδί μου, μοίρες αγέραστες. Φιδαίοι άρχοντες, ήρθαμε κι δυο ίδιο δρόμο, βλέποντας με τα μάτια σαν γονός, γιατί ο δρόμος των τυφλών μοιάζεται πάντα. Γέροντα Τηρεσία, τι σε φέρνει εδώ? Δώσε στο μάτι προσοχή. Πάντα σε βάζω κάτι λίγο. Γι' αυτό κυβέρναγες καλά την πόλη ως τώρα. Το έχω αναγνωρίσει, το πόσο με βοήθησες. Άκου λοιπόν, στο ξηραφιούντι κόψη βαδίζεις. Τι λες, τα λόγια σου με τρομάζουν. Μάτις, σαν να ακούσεις τα σημάδια της τέχνης. Καθόμαι στον αρχαίο θρόνο των ιονοσκοπιών, εκεί που βρίσκουν καταφύγιο όλα τα πουλιά. Ξαφνικά, που ανακρόζουνε παράξενα, στρίγκλιζαν, έσκουζαν φρικτά και ακατάληπτα, σαν παραλογισμένα. Ένιωσα πως τόνα ξέσκιζε τ' άλλο με νύχια φωνικά. Παράζονται. Τρόμαξα τότε πολύ και δοκίμασα τη μαντική φωτιά που πάνω στους βωμούς φουντώνει. Σλόγα δεν λαμπάδιαζε και το λίπος των μεριών πάνω απ' τις τάχτες λιωμένο στράγγιζε. Πέταγε σπίθες. Πολλές σκορπίζαν ψηλά στον αέρα και τα μεριά απόμεναν γυμνά τη σάρκα που τα σκέπαζε. Χάνονταν οι θυσίες, δεν έδιναν σημάδι. Αυτά μου τα εξηγούσε τούτος ο μικρός, γιατί αυτός με οδηγεί κι εγώ με τη σειρά μου τους άλλους οδηγώ. Κι αυτά από το πείσμα σου η πόλη τα παθαίνει.
Όλοι οι βωμοί και τα θυσιαστήρια έχουν γεμίσει από σπαραγμένες σάρκες του δύσμηρου γιου του Ιδίποντα, που ξέσχισαν λούχου, όρνια και σκυλιά. Τα λοιπόν, παιδί μου, βάλε τα καλά στο νου σου. Συχνά υπάρχουν στους ανθρώπους. Και όποιος λαθεύει, δεν είναι ούτε ανόητος, μα μήτε κι αστόχαστος, όταν γιατρεύει τη ζημιά. Το πείσμα είναι ανοησία. Μα σύνελθε, μην πολεμάς ένα νεκρό. Παλικαριά το λες να ξανασκοτώνεις ένα πτώμα. Σε συμβουλεύω, θέλοντας το καλό σου. Το να μαθαίνεις από αυτόν που θέλει το καλό σου. Γέροντα Τηρεσία, σαν τους τοξότες με βάλατε όλοι σας σημάδι και τα βέλη σας ρίχνετε πάνω. Και στο παρελθόν οι όμοιοι σου βούλησα. Σοδιάστε όσο χρυσάφι θέλετε. Πάντως δεν πρόκειται να μου αλλάξετε τη γνώμη. Τούτο το νεκρό δεν θα τον θάψετε. Ακόμα κι αν οι αετοί του Δία αρπάξουνε τις άρκες του και τις πάνε μέχρι το θρόνο του Θεού. Αυτό το μοίασμα θα φοβηθώ, γιατί το ξέρω καλά, πως κανείς θνητός δεν μπορεί να μολύνει τους θεούς. Γέρο, γκρεμίζω τη πονηρή, όταν για να βγάλουνε βρώμικο κέρδος, λένε με όμορφον τρόπο, λόγια τροφής. Αλίμονο, ξέρει κανείς, καταλαβαίνει άραγε. Τι λες, τι πράγμα? Πόσο καλό πράγμα είναι η φρονιμάτα. Τόσο κακό είναι η αφροσύνη. Μάθε λοιπόν! Έχεις μολυνθεί με αυτή την αρρώστια. Δεν θα απαντήσω με βρισιές στο μάντι. Όταν λες πως ψέματα μαντεύω, βρίζεις. Γιατί είναι φιλοχρήματο όλο σας το συνάφι. Πάρε τον τυράννο, αγαπάει το κέρδος της ντροπής. Το ξέρεις πως μιλάς μπροστά σε βασιλιά. Το ξέρω, γιατί χάρη σε μένα έσωσες την πόλη τούτη. Σε μάντι σοφός, ματάδικο αγαπάς. Με σπρώχνεις, όσα θαμμένα έχω στο νου να φανερώσω. Μπρος, ψέτα, μόνο μην τα λες για κέρδος. Μονάχα για το δικό σου κέρδος τα λέω. Όμως να ξέρεις, αυτή την ταφή δεν θα την κάνεις. Και εσύ να ξέρεις, δεν θα κάνει ο ήλιος ακόμα πολλούς κύκλους. Και εσύ θα πληρώσεις το κρίμα αυτό με ένα νεκρό από τα σπλάχνα σου. Γιατί έριξες ένα ζωντανό στον κάτω κόσμο, χτίζοντάς την σε τάφο. Και στέρισες απ' τους θεούς τους κάτω ένα νεκρό. Και τον κρατάς δίχως δώρα νεκρικά, χωρίς νεκρικές τιμές, άταφο. Και αυτό τα κάνεις δίχως να έχεις δικαίωμα πάνω του. Μήτε εσύ, μα μήτε εκεί πάνω οι θεοί. Εσύ είσαι υπεύθυνος της παραβίασης αυτής. Οι ερμηνείες σου άνοιγε των θεών παραμονεύουν εκδικητικές. Τιμωρούν μετά την πράξη. Σε συμφορές θα πέσεις, ίδιες με εκείνες που προξένησες. Τα λόγια του τα σκέψου, αν πληρωμένος θα λέω. Μα χρόνος πολύς δεν θα περάσει. Θα στα φανερώσουν θρήνοι ανδρών και γυναικών. Μέσα στο ίδιο σου το σπίτι, με πίκρανες. Και πάνω στο θυμό μου, ναι, σαν το ξώτης έριξα ίσα στην καρδιά σου σαν ίδια σαλάθια. Δεν μπορείς να τους αποφύγεις. Ό,τι κι αν κάνεις πια. Πάμε λοιπόν, παιδί μου, τώρα σπίτι μας. Κι ας πάει αυτός να ξεσπάσει σε νεότερους, ώσπου να μάθει να κρατάει τη γλώσσα του και να χρονίζει το μυαλό του πιο καλά. Φοβερά σε προφήτευσε, βασιλιά μου. Ξέρω καλά πως αυτός ο μάτης δεν προφήτευσε ποτέ ψέματα για αυτή την πόλη. Το ξέρω κι εγώ. Τα λόγια του με τρομάζουν. Σκέφτομαι πως αν υποχωρήσω θα είναι φοβερό. Μα αν επιμείνω, θα τα λέει, μαύρη συμφορά θα με χτυπήσει. Καλώς σκεφτείς για την Ευχαία. Τι λες να κάνω? Πες μου και θα
θα σε ακούσω. Να πας να βγάλεις την κοπέλα τη σπηλιά, ύστερα άνοιξε τάφο για το νερό. Είναι σωστό να υποχωρήσω. Και αμέσως μάλιστα, βασιλιά. Τους αστόφευτους προλαβαίνει τιμωρία των Θεών. Ας υπακούσω στην ανάγκη. Κάνε ο ίδιος. Μην τα αφήνεις άλλους. Πηγαίνω αμέσως. Το πήρα απόφαση. Πηγαίνω αμέσως. Δούλιν! Τρέξτε, Δούλιν! Πάρτε αξίνες και πάτε σε εκείνο το μέρος. Πηγαίνω κι εγώ. Και μια κι ο ίδιος την έδεσα, εγώ ο ίδιος θα την ελευθερώσω. Γιατί είναι καλύτερο να ζεις σεβόμενος, κρατώντας τους νόμους που όλοι σέβονται. Που αναστατώνουν με χορούς τη νύχτα. Για σένα τον αφέντη του στον Ίακο. Γείτονες του Κάδμου και του Αμφίωνα. Δεν θα επενέσω, μήτε θα κατηγορήσω κανέναν άνθρωπο, όσο είναι ζωντανός. Αν έχεις τύχη, στέγεσαι στα πόδια σου. Άμα δεν έχεις, πέφτεις και πας χαμένος. Ήταν θαρώ ο κρέοντας, ζηλευτός στα τώρα. Γλίτωσε την πατρίδα από τους εχθρούς της, πήρε στα χέρια τις εξουσίες όλες και απέκτησαν καλά παιδιά. Όμως, σοριάστηκαν τα πάντα. Όταν ο άνθρωπος χάσει τη χαρά, τελειώνει και η ζωή του. Δεν ζει πια, μα είναι ζωντανός νεκρός. Τι να το κάνεις να είσαι πρώτη όλου του κόσμου, αν δεν μπορείς να τα απολαύσεις? Τίποτα δεν συγκρίνεται με τη χαρά της ζωής. Ποια συμφορά μας στέλνεις πάλι για τους βασιλιάδες? Πεθάνανε. Και φταίνει οι ζωντανοί γι' αυτό. Ποιος ο φωνιάς και ποιος ο σκοτωμένος, λέγε. Χάθηκε ο αίμονας. Σπάχτηκε με το ίδιο του το χέρι. Αχ, μάτι, αληθινός ο λόγος. Έτσι είναι αυτά. Και τώρα τι θα κάνουμε? Να, η δύστικη Ευρυπίδη, η γυναίκα του κρέοντα. Λες να άκουσε και το παιδί του ή έρχεται στη δίκη? Εσείς πολίτες, άκουσα τα λόγια σας. Σαν έβγαινα πριν λίγο από την πόλη να πάω να κάνω στην παλάδα προσευχή. Σήκωσα το μάντελο της πόρτας, χτυπάει στα αυτιά μου, σιγουρά του σπιτιού μου και κάνω μες στον δούρο μου τα χέρια. Όποιο και με θα το πες το ξανά. Είμαι μαθημένη στο να ακούω τις συμφωνές. Ήμουν παρόν, καλή κυρά μου. Και θα σου πω όλα όσα είδα. Δεν θα κρύψω τίποτα. Ακολουθούσα τον άντρα σου. Φτάσαμε στο ξάνο που ήταν πεσμένος νεκρός ο Πολυνίκης. Κομμαδιασμένος από τα σκυλιά. Και αφού παρακαλέσαμε τον Πλούτονα και την Εκάτη να πάψουν την οργή τους, πλούσαμε εκείνον με νερό καθαρτήριο. Πάνω σε φυσικοπωμένα κλαδιά, κάψαμε ό,τι είχε απομείνει από τη σωρό. Και αφού υψώσαμε μνήμα ψηλό από κόμμα της πατρίδας, τρέξαμε στον τάφο που είχαμε χτίσει την κόρη. Τότε, καθώς σηκώναμε, ακούστηκαν κραυγές και θρήνοι δυνατοί να βγαίνουν βαθιά μέσα από τον τάφο. Τρέξαμε και σειράμε το βράχο από το στόμιο της σπηλιάς. Μέσα στον τάφο εκείνη κρεμασμένη από το λαιμό, με θηλιά που είχε πλέξει το πέπρο της. Και ο γιος ο Αίμονας, γονατισμένος την έχει αγκαλιασμένη από τη μέση. Να κλαίει και να θρηνεί και το χαμό της κόρης της αγαπημένης και να αναθεματίζει τον πατέρα του. Το βλέπει ο κρέοντας, αρχές παράζει. Πάει κοντά του θυμνώντας. Ο Αίμονας το κοιτάζει δονταγριεμένος και χωρίς μια γυναίκα το φτύνει κατά πρόσωπο. Τραβάει το δίκο του σπαθί και το ορμάει. Όμως αστόχησε. Και θυμωμένος ο Δύσιος με την τύχη του, τεντώνει πίσω το κορμί του και πήγε πέρα ως πέρα το ψήφο στα πλευρά του.
Άτονο πια το χέρι αγκαλιάζει την κόρη και ξεψυχώντας φλέβρο με την κυτρινάζει ποτάμι το αίμα στα λόγω του αμάγοντά της. Κοίταται πια νεκρός, είπα στην νεκρή. Το γάμα το έκανε να ρωτήσει με νοσουτάδι τα παλάτια. Δείχνοντας πως το πιο τρανό κακό για τον άνθρωπο είναι στο φασιά. Τι λες με αυτό που έγινε τώρα? Κι εγώ απορώ. Ελπίζω ότι σου φορά σαν άκουση του γιού της. Δεν έκανε σωστό να θυνήσει μπροστά σε κόσμο. Αλλά να μυρολογήσει με τις δούλες μέσα στο παλάτι. Είναι γυναίκα συνετή. Και στόλματα δεν κάνει. Δεν ξέρω. Εμένα πάντως στην καρδιά σου έχει τα σημαντικά. Όπως και η φασαρία. Καλά το λες. Ας η πει μεγάλο κόμπο να πει. Θα πω μέσα στο παλάτι και μάνα. Μανά, φτάνει ο Βασιλιάς. Κρατάει στα χέρια του το ύπνο του πρίγκιπα. Λάθη ανεπανόρθωτα, πείσματα σκοτισμένου νου, θανατή χώρα. Εσείς τους σκοτωμένους και φωνιάδες βλέπετε από το ίδιο σπίτι. Αλλή μόνο οι υπολογισμοί μου οι ανώφελοι. Αλλή μόνο σου γέννη. Σκοτώθηκες από δική μου κι όχι δική σου απερισκεψία. Πήρα το μάθημα από Οδύσσειας. Κάποιος θεός, οργισμένος μαζί μου. Με γκρέμισε σαν διάβατα μονοφάτια. Με ποδοπάτησε. Τσάκισε τη χαρά μου. Αβάσταχτα βάσανα. Και πόνος των ανθρώπων. Φορτωμένος σε φορές, αφέντη μου. Αλλά σε κρατάς στα χέρια σου. Κι άλλες θα βρεις στο σπίτι μέσα. Όλοι χειρότερα από αυτό. Η γυναίκα σου, η μάνα του νεκρού σου γιου, σκοτώθηκε. Λιμάνι του Άδη, σκοτεινό, ανεξηλαίωτο, γιατί με ρημάζεις. Συγχωρεγγέλης ειδήσεις, άνθρωπο πεθαμένο, γιατί ξανασκοτώνεις. Για ποια γυναίκα μου μιλάς? Μπορείς μονάχος σου να δεις. Κρυφό δεν είναι πια. Με κοφτερό μαχαίρι μπρος στο βωμό. Έκανε τα μάτια της να σκοτεινιάσουν. Αφού πριν έκλαψε τα παιδιά της. Το Μεγαρέα που πήγε δοξασμένος. Κι ύστερα τούτον εδώ. Τέλος της ένατο φωνιά των παιδιών της. Έριψε κατάρες φρικτές. Στην αγκαλιά κρατώ νεκρό παιδί. Τα μάτια μου θωρούν νεκρή γυναίκα. Γιατί κανένας δεν χτυπάει και εμένα με δίκοπο σπαθί. Δικό μου. Κατά δικό μου. Δικό μου. Ακέραιο το κρίμα. Γιατί εγώ σε σκότωσα παιδί μου. Και σένα γυναίκα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τρίτο κανένα άλλο δεν βαραίνει. Τρέξτε δούλοι, πάρτε με. Τρέξτε. Πάρτε με τον άνθρωπο που δεν υπάρχω πια. Είναι ένα τίποτα. Καλά τα λες. Αν υπάρχει καλός που συγχωρά. Ευχήθηκα για εκείνα που ποτέ. Να μην ξαναδώ ποτέ το φως της μέρας.
Αυτά είναι μελούμενα. Τώρα πρέπει να μεριμνήσουμε για τα παράωτα. Χάθηκε η χαρά μου. Χάθηκε όσα κρατούσα στα χέρια μου. Και μαύρη συμφορά έπεσε στην κεφαλή μου. Αδύνατο να αποφύγει κριτός τη συμφορά που του γράψε η μοίρα. Κυρία Παναγάκη, κυρία Παναγάκη, κυρία Παναγάκη. Ευχαριστώ για την υποστήριξη.
Thank you.